Λοιπόν, η Υπουργός Παιδείας, η κυρία Νίκη Κεραμέως, είναι στη σύνδεσή μας και την καλημερίζουμε. Γεια σας, κυρία, κυρία Υπουργέ. Καλή σας ημέρα. Τη βγάλατε τελικά την ημερομηνία, μετά από κόπους και βάσανα, από ό,τι καταλάβαμε. Τώρα μπορείτε να μας εξηγήσετε το γιατί το 14, γιατί επικράτησε αυτή η άποψη. Βεβαίως. Και όχι νωρίτερα. Γιατί σου λέει ο άλλος, παιδιά, τώρα έχει γυρίσει πολλοί κόσμος, από το να γυρίζουμε στις πλατείες και από εδώ και από εκεί τα παιδιά που μαζεύονται παντού και γίνεται χαμός, γιατί δεν μαζεύονται νωρίτερα στα σχολεία, λέει, ας πούμε, μια άποψη. Για τον λόγο που είπατε ακριβώς, κύριε οικονόμου. Τα κρούσματα του Αυγούστου έδειξαν ότι σε μεγάλο βαθμό συνδέονται με ασυμπτωματικούς. Άρα, ποια ήταν η ανησυχία μας? Θέλαμε να έχουν επιστρέψει οι εκδρομές του Αυγούστου, να υπάρξει ένα ικανό χρονικό διάστημα μέχρι να ανοίξουν τα σχολεία, να περιοριστούν λοιπόν οι μετακινήσεις των ασυμπτωματικών και να κατασταλάξει λίγο, να σταθεροποιηθεί, αν θέλετε, η επιδημιολογική εικόνα. Mm-hmm. Δηλαδή να μην μετακινούνται όλοι αυτοί 2 και 3 μέρες πριν ανοίξουν τα σχολεία. Τα στοιχεία μας έδειξαν ότι ένα τουλάχιστον 15% δεν είχε επιστρέψει ακόμα στα μεγάλα αστικά κέντρα. Άρα θέλαμε να δώσουμε ένα μεγαλύτερο περιθώριο να επιστρέψουν, να κατασταλάξει αυτό η εικόνα ή θα και, να ανοίξουν τα σχολεία μας. Κοιτάξτε να δείτε. Τα στοιχεία δείχνουν ότι πάντως επιστρέφουν όλο ένα και περισσότεροι τώρα. Άρα είναι ένα σημαντικό δεδομένο το οποίο μας βοηθάει στο να θωρακίσουμε έτσι περαιτέρω την έναρξη των σχολείων. Άρα απευθύνεται κι εσείς έκκληση σε όλες τις οικογένειες που είναι σε διακοπές ακόμη να γυρίσουν στις βάσεις τους, κυρία Υπουργέ. Βεβαίως, το είπαμε και χθες, το επαναλάβαμε και χθες και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος και εγώ. Είναι πολύ σημαντικό να γυρίσουν οι εκδρομείς, να επιστρέψουν στα σπίτια τους, προκειμένου ακριβώς να σταθεροποιηθεί αυτή η επιδημιολογική εικόνα, όπως ακριβώς συζητήσαμε και με την Επιτροπή. Είναι ένα πράγμα που μπορεί να ακουστεί ή να μην ακουστεί. Το θέμα είναι πώς οργανώνεστε εσείς ως Υπουργείο, γιατί δέχεστε μια πολύ σκληρή κριτική από την αντιπολίτευση. Θα έλεγα σύσσωμη την αντιπολίτευση. Έλα, Αντώνη, να προσθέσω στην Υπουργό το ερώτημα του Δημήτρη. Η κριτική που σας ασκείται από την αντιπολίτευση αλλά και από μερίδα του τύπου, και εγώ έχω μια απορία, αν μπορείτε να τη λύσετε και σε μένα τον Φουκαρά, είναι ότι το 7 με το 14 έχει την εξής διαφορά. Είμαστε προετοιμασμένοι για το 14 και γιατί μέσα σε μια εβδομάδα θα γίνει η προετοιμασία, αφού είχε μπει και η ημερομηνία το 7 εδώ και πάρα πολύ καιρό. Έλεγαν και οι επιδημιολόγοι το 7. Βεβαίως, τα βίντεο, η ενημέρωση των μαθητών, οι θέσεις και οι μάσκες. Mm-hmm. Εκεί είναι η κριτική. Αν θα είναι όλα στη θέση τους. Και προφανώς μακάρι να τα καταφέρουν. Κύριε Δελατόλα, αντίστοιχη κριτική μας είχε ασκηθεί και τον Ιούνιο, σας θυμίζω, και τον Μάιο, για το κατά πόσο είναι όλα έτοιμα. Και φάνηκε ότι όλα ήταν έτοιμα και όλα πήγανε πάρα πολύ καλά. Και τα μέτρα όλα είχαν ανακοινωθεί πολύ νωρίς, είχαν δοθεί οδηγίες, είχε βγει υποστηρικτικό υλικό για μαθητές, για γονείς, για εκπαιδευτικούς. Αντιστοίχως και τώρα. Και πρέπει να σας πω και το εξής. Η φετινή σχολική χρονιά ξεκινάει με κάποιες ιδιαιτερότητες. Ποιες δηλαδή? Για πρώτη φορά μετά από πάρα πολλά χρόνια έχουμε προχωρήσει ήδη στις προσλήψεις αναπληρωτών εκπαιδευτικών. Θα πείτε αυτονόητο σε άλλη χώρα βεβαίως, πριν όμως στην Ελλάδα δεν είχε γίνει. Άρα είμαστε σε πολύ καλύτερη θέση, όλες οι Άρα πέρα και δηλαδή θα από το κομμάτι του κορονοϊού. Το λέτε. Κοιτάξτε, κενά θα υπάρξουν, διότι προφανώς καταλαβαίνετε ότι θα υπάρξουν εκπαιδευτικοί οι οποίοι ανήκουν σε ομάδες αυξημένου κινδύνου, οι οποίοι θα προκύψουν, όπως καταλαβαίνετε, στην αρχή του σχολικού έτους. Πλην όμως έχουν γίνει όλες οι ενέργειες από πριν, τα βιβλία είναι στη θέση τους και επιπλέον έχουν ληφθεί και τουλάχιστον 16 μέτρα τα οποία θωρακίζουν την εκπαιδευτική διαδικασία. Και οι μάσκες δηλαδή και τα αντισηπτικά. Στις 14 του μήνα κανένας μαθητής νομίζω δεν θα μείνει χωρίς μάσκα. Νομίζω ήταν πάρα πολύ σαφής και ο αρμόδιος υπουργός, ο κ. Θεοδωρικάκος, χθες και ο πρόεδρος της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί έχει ξεκάθαρη αρμοδιότητα στο κομμάτι αυτό. Η ΚΕΔΕ είναι που έτρεξε το διαγωνισμό και ο πλέον αρμόδιος, και ο αρμόδιος υπουργός, αλλά κυρίως και ο αρμόδιος, ο πρόεδρος των Δήμων, οι οποίοι οι Δήμοι έχουν την ευθύνη για τα αναλώσιμα στα σχολεία, για τα υλικά αυτά, ήταν σαφέστατος ως προς το χρονοδιάγραμμα. Επομένως, σας διαβεβαίωσαν ότι θα είναι όλα έτοιμα. Και ως προς το προσωπικό καθαριότητας, και ως προς τις μάσκες, και ως προς τα λοιπά. Πρέπει να σας πω ότι οι οδηγίες προς μαθητές, εκπαιδευτικούς και γονείς είναι ήδη έτοιμες. Πρέπει να σας πω ότι ήδη έχουν ετοιμαστεί κλιμάκια για το πώς θα πάνε γιατροί στα σχολεία να εξηγήσουν τα μέτρα σε συνεργασία με τον Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο. Δηλαδή, τα βίντεο και αυτά θα βγουν στη δημοσιότητα, καταλαβαίνετε. Θα γίνει εξήγηση των όχι μέτρων και της διαδικασίας. Πρώτη μέρα σαφώς, αλλά όχι μόνο πρώτη μέρα. Διότι αυτό είναι μια διαδικασία η οποία πρέπει να έχει και ένα βάθος. Για παράδειγμα, έχουμε πει ότι αναφορικά με τη χρήση της μάσκας,
πολύ σημαντικό να δοθεί ιδιαίτερη έμφαση στην εκπαίδευση στη σωστή χρήση της μάσκας από τον νηπιαγωγείο μέχρι και κάποια τάξη του δημοτικού. Τιμωρία θα υπάρχει αν δεν τη φοράει ο μαθητής τη μάσκα. Πώς. Τιμωρία, λέω, θα υπάρχει αν δεν φοράει κάποιος μαθητής μάσκα. Και τι τιμωρία θα είναι. Κοιτάξτε. Θα σας πω, κοιτάξτε, νομίζω είμαστε ξεκάθαροι ως προς το ότι η μάσκα είναι ό,τι πιο πολύτιμο έχουμε αυτή τη στιγμή σε καιρό πανδημίας για να προστατεύσουμε και τον εαυτό μας, αλλά και τους γύρω μας. Και θέλω να το τονίσω αυτό, γιατί αν ένα παιδί φοράει μάσκα σχολείο... Θα μπαίνει στην τάξη χωρίς μάσκα. Προστατεύει, κοιτάξτε, έχουμε πει ότι η μάσκα είναι υποχρεωτική στο σχολείο. Νομίζω είναι σαφές αυτό. Αλλά από εκεί και πέρα θέλω να πιστεύω πραγματικά. Επομένως, όποιος δεν τη φοράει, δεν θα μπαίνει μέσα στην αίθουσα διδασκαλίας. Επιτρέψτε μου, κύριε Οικονόμου, δεν υπάρχει. Ναι, είναι υποχρεωτική η μάσκα. Δεν υπάρχει όμως γονιός, θέλω να πιστεύω, κύριε Οικονόμου, που δεν θα θέλει να προστατεύσει και το παιδί του και τους συμμαθητές του. Πώς δεν υπάρχει, υπάρχουν, κυρία Υπουργέ. Θα σας πω. Αλλά και την ίδια την οικογένεια. Κύριε Οικονόμου, πρέπει να το εξηγήσουμε αυτό. Όταν ένα παιδί φοράει μάσκα στο σχολείο, προστατεύει τον παππού και τη γιαγιά. Προστατεύει το γονιό του. Γιατί? Γιατί θωρακίζει τον εαυτό του και δεν μεταφέρει ενδεχομένως οτιδήποτε μπορεί να προκαλέσει. Για αυτόν τον λόγο, κυρία Κεραμέως, πρέπει και το μήνυμα να είναι ξεκάθαρο. Στην περίπτωση που ένα παιδί έρθει χωρίς μάσκα, λοιπόν, θα μπορεί να παρακολουθήσει τα μαθήματα ή θα μένει εκτός? Το έχουμε πει, κύριε Ανσοπούλου, αυτό. Έχουμε πει ότι δεν θα μπορεί να μπαίνει κανείς στην τάξη εφόσον δεν φοράει μάσκα. Ούτε καθηγητής. Είναι. Σαφώς. Οποιοσδήποτε, ούτε γονιός, θέλω να πω, που μπορεί να βρεθεί στον χώρο του σχολείου για τον χύψη λόγο. Κρούσμα, κυρία Κεραμέως. Όπως ακριβώς έχουμε μέτρα, ας πούμε, στα πλοία, δεν μπορείς να μπεις άμα δεν φοράς μάσκα. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο είναι ένα μέτρο το οποίο μας θωρακίζει. Και γι' αυτό τα ολοήμερα που αναφέρατε προηγουμένως. Θα έρθω και στο κρούσμα. Τα ολοήμερα είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο. Και κάνω εκ νέου μια προτροπή στους γονείς να γράψουν τα παιδιά τους το ολοήμερο. Γιατί? Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί παιδαγωγικά δίνει περισσότερες δυνατότητες στα παιδιά. Δίνει περισσότερες ευκαιρίες για επιπλέον μαθήματα, για καλλιτεχνική παιδεία, για ψηλοφορική, για ξένες γλώσσες. Επιπλέον δηλαδή παιδαγωγικά να στηρίξει το παιδί. Και δεύτερο πολύ σημαντικό στοιχείο. Περιορίζει. Όσο σκληρό και αν ακούγεται αυτό, και σας διαβεβαιώνω, και εγώ σε μια οικογένεια ζω, και εγώ παιδιά έχω, και για μένα είναι σκληρό, για όλους μας είναι σκληρό, περιορίζει την επαφή των παιδιών μας με τους πιο ευάλωτους, τους παππούδες και τις γιαγιάδες. Κρούσμα στην τάξη. Αν μου επιτρέψετε, πάντως με τα ολοήμερα, κυρία Υπουργέ, με τα ολοήμερα υπάρχει ένα πράγμα. Ότι δεν είναι μαθητές ίδιων τάξεων. Δεν είναι δηλαδή οι μαθητές ενός τμήματος της Δευτέρας. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο έχουμε επενδύσει παραπάνω από 100 εκατομμύρια ευρώ. Mm-hmm. Ναι, αλλά γι' αυτό θα προσλάβουμε παραπάνω εκπαιδευτικούς. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο έχουμε κοστολογήσει. Είναι παιδιά που διαφορετικά τμήματα. Ναι, είπατε ότι μεικνύονται τάξεις. Ναι, βέβαια. Ωραία, γι' αυτό σας λέω λοιπόν, θα φτιάξουμε περισσότερα τμήματα, αυτό σας λέω. Θα προσλάβουμε περισσότερους εκπαιδευτικούς. Περιμένουμε να δούμε την ανταπόκριση. Την ανταπόκριση και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο και ο Πρωθυπουργός έχει δώσει το πράσινο φως για ένα κονδύλι που ξεπερνάει τα 100 εκατομμύρια. Θα γίνει αυτό πράξη μέχρι να ανοίξουν τα σχολεία, μέχρι να λειτουργήσουν ή όχι? Πρέπει να εγγραφούν οι γονείς. Το ολοήμερο, όπως ξέρετε. Ναι. Πρέπει να εγγραφούν οι γονείς. Το ολοήμερο, όπως ξέρετε, είναι στη βάση δήλωσης γονέα. Σωστά. Πρέπει να εγγραφούν οι γονείς και εν συνεχεία βάσει τη ζήτηση θα διαμορφωθούν τα τμήματα. Γι' αυτό όμως προτρέπω τους γονείς να γράψουν. Επειδή το λέτε, κύριε Υπουργέ, σαφές. Επειδή το λέτε, να μείνουμε λίγο στα τμήματα, γιατί έχει γίνει πολύ μεγάλη κουβέντα για τον αριθμό των μαθητών. Mm. Τελικά θα μπορούσε να είναι μικρότερος ο αριθμός? Χρειάζεται να είναι μικρότερος από το 25 που έχουμε τώρα? Εσείς είπατε έναν αριθμό 17. Δεν ξέρω αν είναι ο μέσος όρος τελικά αυτό. Είναι, επιμένετε σε αυτό? Οι αποστάσεις θα τηρούνται. Όλοι λένε ότι είναι το 25. Αν δηλαδή είναι σε πλήρη σύνθεση όντως η τάξη, οι αποστάσεις πώς θα τηρούνται, κύριε Υπουργέ? Κοιτάξτε να δείτε. Πρώτα απ' όλα για τους αριθμούς, γιατί έγινε πολλή συζήτηση γι' αυτό. Εγώ έδωσα για να δώσω μια εικόνα, γιατί είχε δημιουργηθεί μια εικόνα με την αξιωματική αντιπολίτευση και όχι μόνο, ότι έχουμε σε όλη τη χώρα 35 τμήματα ή τέλος πάντων πάρα πολύ μεγάλα τμήματα. Προφανώς αυτό δεν ισχύει. Αυτό ήθελα να καταδείξω. Τι ισχύει? Είπα λοιπόν ότι ο μέσος όρος, θα σας πω, ο μέσος όρος των μαθητών ανά τμήμα στην επικράτεια είναι 17. Έδωσα όμως αμέσως. Αυτό όμως είναι αποτυπώνει την πραγματικότητα. Διότι όταν έχω ένα τμήμα στην Αθήνα με 30. Επιτρέψτε μου, κύριε Οικονόμου. Μα γι' αυτό έρχομαι. Επιτρέψτε μου. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο έδωσα στοιχεία για την Αττική και τη Θεσσαλονίκη. Γιατί είναι οι δύο πολυπληθέστερες περιοχές. Και εκεί ο μέσος όρος στην Αττική και στη Θεσσαλονίκη είναι 20. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα έχει και πολύ μεγαλύτερα τμήματα, θα έχει και μικρότερα. Σαφώς. Σου δίνει όμως μία τάξη μεγέθους. Αλλά σαφώς έχει πολυπληθέστερα τμήματα και
και τμήματα με λιγότερους μαθητές. Σχολικά, λεωφορεία, κύριε Υπουργέ. Επιτρέψτε μου, μισό λεπτό, κύριε Ανασοπούλου, επιτρέψτε μου. Έγινε πολύ αναλυτική συζήτηση στην Επιτροπή. Και η σύγκη ήταν ομόφωνη για πλήρη σύνθεση των τμήματων, όμως με πιο αυστηρά μέτρα. Και όταν λέω πιο αυστηρά μέτρα, εννοώ προφανώς τη μάσκα, αλλά όχι μόνο τη μάσκα. Η μάσκα είναι ένα είναι αυστηρό μέτρο. Ναι, αλλά θα είναι δύο τα παιδιά στο φρανείο. Δεν θα είναι δύο. Αλλά είναι και κοντά. Ναι, αλλά είναι ένα πάρα πολύ πολύτιμο εργαλείο, πολύ πολύτιμο εργαλείο για να θωρακίσουμε ακριβώς τα παιδιά περισσότερο, αν θέλετε. Η μάσκα δεν ισχύει. Άρα λοιπόν, τι μας λέει η Επιτροπή. Άρα τι μας λέει η Επιτροπή, μας λέει ότι μπορούν, και μας το λέει ομοφόνος, μπορούν να λειτουργήσουν τα τμήματα σε πλήρη σύνθεση με τα αυξημένα μέτρα προστασίας και αυξημένα μέτρα είναι και η μάσκα, είναι και η ενημέρωση, είναι και τα αντισηπτικά, είναι και άρα τα διαφορετικά διαλύματα και η δειγματοληπτική λοιπόν, έλεγχη. Η εισήγηση είναι αυτή και για τον πρόσθετο λόγο τον εξής. Ότι καταρχήν επιστρέφουμε σε μια κανονικότητα. Είναι σαφές. Κανονικότητα σημαίνει για το παιδί ότι έχει τους μαθητές του, έχει τους δασκάλους, τους εκπαιδευτικούς του. Επιπλέον, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η τάξη δεν μπορεί να συγκριθεί με ένα κατάστημα. Και το λέω γιατί πολλές φορές έχω ερωτηθεί γι' αυτό. Γιατί στα καταστήματα βάζετε περιορισμούς συγκεκριμένους. Mm-hmm. Η απάντηση είναι εξής. Στο κατάστημα μπαινοβγαίνει διαφορετικός κόσμος. Στην τάξη είναι σταθερά τα άτομα που είναι mm-hmm. μέσα. Δεν αλλάζουν μέρα με τη μέρα. Μάλιστα, κύριε αυτό υπουργέ, έχει μια πάρα πολύ μεγάλη διαφορά επιδημιολογικά. Με ρωτήσατε για κρούσματα, αλλά δεν ξέρω τι με ρωτήσατε. Τώρα, μισό λεπτό. Πήγατε να λέτε για κρούσματα. Έχουμε εκατοντάδες τηλεφωνήματα με ενημερώνουν τώρα στο τηλεφωνικό μας κέντρο για τα σχολικά λεωφορεία. Πάρα πολλοί γονείς παίρνουν και λένε πώς θα κάθουν τα παιδιά μέσα στο σχολικά λεωφορεία. Η εισήγηση της Επιτροπής είναι για πλήρη λειτουργία κανονικά των σχολικών λεωφορείων με μία παρότρινση να κάθονται ενδεχομένως μαζί τα μέλη της ίδιας οικογένειας αν υπάρχουν και η χρήση μάσκας από όλους. Κανονικά, από όλους. Α, από όλους. Οδηγούς, συνοδούς, μαθητές. Για το κρούσμα που μάσκα... σας ρώταγε ο Αντώνης, αν εμφανιστεί κρούσμα σε ένα σχολείο, κλείνει το σχολείο, κλείνει το τμήμα, παίρνετε ευρύτερα μέτρα, τι κάνετε? Είναι το πρωτόκολλο λέει το εξής, αν εμφανιστεί κρούσμα, κλείνει το τμήμα και γίνεται η χνηλάτιση. Αν το κρούσμα είναι εκπαιδευτικός και όχι μαθητής, τότε ακολουθείται η πορεία του εκπαιδευτικού. Βλέπουμε σε ποια τμήματα ενδεχομένως έχει πάει και ακολούθως μπορεί να κλείσουν περισσότερα τμήματα. Να πούμε και την περίπτωση όπου μπορεί να υπάρξει μια έξαρση, αν θέλετε, κρούσματων σε συγκεκριμένη περιοχή, όπως έχουμε δει σε διάφορες περιοχές της χώρας κατά καιρούς. Mm-hmm. Οπότε εκεί μπορεί να ακολουθήσει και κλείσιμο σχολικής μονάδας. Σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει τηλεκπαίδευση, η οποία είναι πλήρως λειτουργική, έχουν ενισχυθεί οι δημόσιες δομές, έχει ανανεωθεί η συνεργασία με ιδιωτική εταιρεία που παρέχει δωρεάν την τηλεκπαίδευση για όλη την εκπαιδευτική κοινότητα. Μάλιστα. Έχουν γίνει προγράμματα επιμόρφωσης για την εξαποστάσεως δασκαλία για τους εκπαιδευτικούς. Ήδη από το καλοκαίρι έχουν ετοιμαστεί επεισόδια εκπαιδευτικής τηλεόρασης. Άρα έχει στηθεί, αν θέλετε, το εγχείρημα για την απευκταία περίπτωση όπου χρειαστεί. Πάντως τα σχολεία θα είναι τα τελευταία που κλείσουμε... θα κλείσουν αν χρειαστεί. Αν κλείσουν μαγαζιά, αν κλείσουν εμπορικά, αν κλείσουν κτλ. Στα σχολεία πάμε στο τέλος αυτής της διαδρομής. Κοιτάξτε, το έχουν πει αυτό οι ειδικοί και στο δικό σας κανάλι, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ότι, και εσείς ειδικοί είστε. Ότι τα παιδιά μπουργώστε. Είναι... Είστε πλέον ειδικοί. Λοιμοξιολόγος όχι, αλλά βεβαίως ως προς το κομμάτι εμείς καλούμαστε να πάρουμε τις πολιτικές αποφάσεις. Μην μας πάρετε και τη δουλειά του λοιμοξιολόγου. Τη δουλειά του λοιμοξιολόγου την κάνουμε εμείς. Καλά λέω τον. Μας την πάρετε τη δουλειά. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Σας καλημερίζουμε. Τα ζητήματα είναι εκατοντάδες, όπως καταλαβαίνετε, δεν προλαβαίνουμε να τα καλύψουμε. Και να πούμε και μια αλήθεια, κύριε Υπουργέ, να πούμε μια αλήθεια και να πείτε κι εσείς. Ούτε η προηγούμενη κυβέρνηση, ούτε η προπροηγούμενη, ούτε κι εσείς έχετε φτάσει την παιδεία σε ένα σημείο που να μπορούν οι τάξεις να είναι 15, 14, 13, 17, διότι δεν υπάρχουν σχολικές αίθουσες και δεν είναι εύκολο να φτιαχτούν τώρα μέσα στην παιδεία. Θέλω να τονίσω όμως το εξής, κύριε Δηλατόλα, μου επιτρέπετε που μιλήσατε πριν. Και επειδή μας ρωτάνε αν τα μέτρα θα αλλάξουν. Κοιτάξτε, από την αρχή αυτής της κρίσης πηγαίνουμε βήμα-βήμα. Γιατί αυτό κάνουν οι ειδικοί. Αναλύουν κάθε μέρα τα δεδομένα. Βλέπουν πώς εξελίσσεται η πανδημία σε τοπικό επίπεδο, σε περιφερειακό επίπεδο, σε εθνικό επίπεδο. Και ναι, δεν θα διστάσουμε να τροποποιήσουμε τα μέτρα, να τα επικαιροποιήσουμε, εάν χρειαστεί. Άρα παρακολουθούμε. Είτε αρνητικά είτε θετικά όμως. Όχι μόνο το αρνητικό, έχουμε και το σωστά, θετικό. Σωστά, προφανώς. Και θετικά βεβαίως, αυτό το τονίζω. Αναλόγως πώς εξελίσσεται η πανδημία, η δουλειά μας είναι να την παρακολουθούμε πάρα πολύ στενά και να φροντίζουμε για δύο πράγματα. Τη δημόσια υγεία και την εκπαίδευση. Είναι και καλώς. Τα δύο πάρα πολύ σημαντικά και οφείλουμε ως πολιτεία να τα θωρακίσουμε. Καλημέρα σας, κύριε Υπουργέ. Κύριε Γεραμέως, καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα. Για να απαντήσουμε σε όλα τα ερωτήματα που μας έρχονται. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε.